Περάσουμε αμέσως στην παρουσίαση του επόμενου τμήματος, στο τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής. Έχουμε τη χαρά και την τιμή την παρουσίαση του τμήματος να κάνει στη σημερινή μας εκδήλωση ο πρόεδρος του τμήματος, ο αναπληρωτής καθηγητής κ. Λαδάς Ανέστης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο λόγος σε εσάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με τη σειρά μας θα θέλαμε να σας καλημερίσουμε όλους σε αυτή την πάρα πολύ ωραία εκδήλωση από το Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Θα ξεκινήσουμε με τον προπτυχιακό φοιτητή του τμήματος, τον κύριο Χαραλάμπους, ο οποίος από ό,τι βλέπω είναι online. Κύριε Χαραλάμπους, μας ακούτε? Καλημέρα, ναι, ναι, σας ακούω. Καλημέρα σας. Οπότε ο λόγος σε Με εσάς ακούτε? για να δώσετε την οπτική του φοιτητή αυτή τη στιγμή του τρέχοντα και στη συνέχεια θα προχωρήσουμε σε ένα βίντεο ενός αποφύτου που έχουμε, ο οποίος πολύ θα ήθελε να είναι μαζί μας, αλλά λόγω της απόστασης βρίσκεται στην Αμερική αυτή τη στιγμή και εργάζεται εκεί πέρα, δεν ήταν εύκολο. Οπότε θα ξεκινήσει ο κύριος Καραλάμπους, στη συνέχεια θα ακούσουμε τον πτυχιούχο του τμήματος και είναι υποψήφιο διδάκτορα και θα προχωρήσουμε στην παρουσίαση του τμήματος που θα κάνουμε μαζί. Κύριε Χαράλαμπους. Καλημέρα σας, καλημέρα σε όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σήμερα εδώ και θα σας μιλήσω για το τμήμα που σπουδάζω. Το τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Και ως φοιτητής αυτού του τμήματος προσδοκώ να μεταφέρω μια πιο άμεση και ρεαλιστική εικόνα για το τι σημαίνει να σπουδάζεις εδώ. Τι δυνατότητες σου προσφέρει το πρόγραμμα σπουδών και πώς μπορεί να σε προετοιμάσει για το μέλλον. Γιατί κάποιος, λοιπόν, να επιλέξει το τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής. Το τμήμα μας είναι ένα από τα πιο καταξιωμένα στην Ελλάδα στον τομέα της οικονομικής επιστήμης. Εάν σας ενδιαφέρει, λοιπόν, η ανάλυση δεδομένων, η διαχείριση χρηματοοικονομικών πόρων, η λογιστική και οι επενδύσεις, τότε εδώ θα βρείτε το κατάλληλο ακαδημαϊκό περιβάλλον για να αναπτύξετε τις δεξιότητές σας. Πάμε τώρα στο πρόγραμμα σπουδών. Το πρόγραμμα σπουδών είναι σχεδιασμένο έτσι ώστε να συνδυάζει τη θεωρία με την πράξη. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Είναι αυτό που κάνει το πρόγραμμα σπουδών ξεχωριστό. Είναι η ισορροπία μεταξύ θεωρητικής γνώσης και πρακτικής εφαρμογής. Έχουμε κληθεί αρκετές φορές, είτε μέσα από ομαδικές εργασίες, είτε από εργαστήρια, να δουλέψουμε πάνω σε πραγματικά προβλήματα της οικονομίας μας και έτσι να αναπτύξουμε δεξιότητες όπως η ανάλυση και η λήψη αποφάσεων. Πάμε τώρα στη σχέση των καθηγητών με τους φοιτητές. Είναι από τα πιο δυνατά σημεία του τμήματος. Είναι οι καθηγητές του, όχι μόνο είναι εξαιρετικά καταρτισμένοι στον τομέα τους, αλλά έχουν πραγματικά ενδιαφέρον για τους φοιτητές. Είναι πάντα διαθέσιμοι για απορίες, είτε μέσα στο αμφιθέατρο είτε στο γραφείο τους και ενθαρρύνουν τη συμμετοχή και το διάλογο γενικά. Αυτό που κάνει τη διαφορά είναι η προσβασιμότητα και η φιλική προσέγγιση τους. Δεν είμαστε απλά αριθμοί σε μία λίστα για το πανεπιστήμιο. Οι καθηγητές μας γνωρίζουν, μας καθοδηγούν και μας βοηθούν να αναπτύξουμε τις ικανότητές μας. Είτε πρόκειται για ακαδημαϊκά θέματα, είτε για επαγγελματικές επιλογές. Πολλοί από τους καθηγητές μας βέβαια έχουν σημαντική εμπειρία στον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα και αυτό μεταφέρει στους φοιτητές μια πιο πρακτική αντίληψη όσων διδάσκονται. Πάμε τώρα στην καθημερινότητα ενός φοιτητή στο τμήμα και το πανεπιστήμιο μας. Η ζωή στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας είναι γεμάτη προκλήσεις, δεν είναι εύκολο. Αλλά και ευκαιρίες. Τα μαθημάτα απαιτούν μελέτη, καλή οργάνωση, αλλά υπάρχει και η δυνατότητα να συμμετέχετε σε διάφορες δραστηριότητες, όπως είναι η συνεργασία με καθηγητές σε ερευνητικά προγράμματα, η συμμετοχή σε φοιτητικούς διαγωνισμούς, σε εκπαιδευτικά σεμινάρια και ημερίδες και η δικτύωση με επαγγελματίες του χώρου. Επιπλέον, η φοιτητική ζωή δεν περιορίζεται μόνο στο διάβασμα σίγουρα. Υπάρχουν πολιτιστικές και αθλητικές δραστηριότητες. Έχουμε και ομάδα θεάτρου και έτσι γίνονται μαθήματα πολεμικών τεχνών είτε παραδοσιακών χωρών. Και σίγουρα η πόλη της Θεσσαλονίκης είναι ιδανική για να ζήσει κάποιος
μια αξέχαστη φοιτητική εμπειρία. Επιπλέον, το Πανεπιστήμιό μας, το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, διατηρεί ισχυρές συνεργασίες με επιχειρήσεις, προσφέροντας έτσι ευκαιρίες για πρακτική άσκηση και εύκολη μετάβαση στην αγορά εργασίας. Πάμε τώρα στις επαγγελματικές προοπτικές του τμήματός μας. Ένα από τα σημαντικότερα πλέον εκτήματα του τμήματός μας είναι οι εξαιρετικές επαγγελματικές προοπτικές που προσφέρει. Ως απόφοιτοι θα μπορείτε να ακολουθήσετε καριέρα σε διάφορους τομείς, όπως είναι οι τράπεζες και οι επενδυτικές εταιρείες, τα οικονομικά τμήματα μεγάλων επιχειρήσεων, ελεγκτικές και λογιστικές εταιρείες, φορολογικές και συμβουλευτικές υπηρεσίες και άλλα πολλά. Επιπλέον, το Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου μας παρέχει μια πολύτιμη υποστήριξη στους φοιτητές, φέρνοντάς τους σε επαφή με κορυφαίες εταιρείες για πρακτική άσκηση και έτσι συμβάλλει στην γρήγορη και άμεση επαγγελματική τους αποκατάσταση. Για Πάγωσε ο Αχιλλέας. Οκ, Αχιλλέα, λίγο ξανά κάνε ένα refresh. Έχουμε ένα επιλέξει πρόβλημα. κάποιος και με ακούτε? Σε ακούμε. Κλείσει αν θέλεις την κάμερα για να έχεις καλύτερο σήμα και συνέχισε να μιλάς. Με ακούτε τώρα Ωραία. καλύτερα? Ναι, ναι, βεβαίως. Τέλεια, τέλεια. Είχα μείνει στο σημείο που έκανα το ρητορικό ερώτημα γιατί να επιλέξει κάποιος στο πανεπιστήμιό μας και θέλω να πω, να τονίσω ότι δεν είμαστε απλά ένα ίδρυμα τροπάθμιας εκπαίδευσης, αλλά είμαστε μια κοινότητα που προωθεί τη γνώση και τη συνεργασία και την καινοτομία. Οι καθηγητές είναι πρόθυμοι να βοηθήσουν και να καθοδηγήσουν τους φοιτητές, ενώ οι υποδομές του Πανεπιστημίου μας παρέχουν ένα σύγχρονο και λειτουργικό περιβάλλον μάθησης. Επιπλέον, η ακαδημαϊκή κοινότητα είναι ιδιαίτερα δραστήρια με διαλέξεις, σεμινάρια και ημερίδες που δίνουν τη δυνατότητα στους φοιτητές να έρθουν σε επαφή με κορυφαίους επαγγελματίες του χώρου. Η δικτύωση που μπορεί να αποκτήσει κάποιος μέσα από αυτές τις δράσεις είναι ανεκτήμητη. Το τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής, λοιπόν, του Πανεπιστημίου Μακεδονίας είναι μια εξαιρετική επιλογή για όσους ενδιαφέρονται για την οικονομική επιστήμη και θέλουν να αποκτήσουν μια ισχυρή βάση για την επαγγελματική τους πορεία. Η ποιότητα σπουδών, η εξαιρετική σχέση φοιτητών-καθηγητών και οι προοπτικές καριέρας και η δυναμική φοιτητική ζωή κάνουν το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας μια κορυφαία επιλογή για όσους θέλουν να επενδύσουν στο μέλλον τους. Σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας και εύχομαι σε όλους όσους μας παρακολουθούν καλή επιτυχία σε εξετάσεις και τις αποφάσεις για το μέλλον. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χαραλάμπους. Θα προχωρήσω απευθείας για να μην χάνουμε χρόνο στην παρουσίαση από τον πτυχιούχο του τμήματος, τον κύριο Μικόπουλο. Όπως προείπα, αυτή τη στιγμή ζει και εργάζεται στις ΗΠΑ σε μια από τις μεγαλύτερες επενδυτικές εταιρείες στο χρηματοπιστωτικό τομέα, την Στουτ. Ταυτόχρονα είναι και υποψήφιος διδάκτορας του τμήματος. Έχω κάνει το share screen, φαντάζομαι το βλέπετε, φαίνεται πάνω, σωστά. Sorry, λίγο φαίνεται. Είχα Ωραία. κλείσει το μικρόφωνο. Ναι. Ωραία, ωραία. Οπότε ξεκινάμε. Καλησπέρα σας από την κυρία Νέα Υόρκη. Λίγο τη φωνή, αν θέλετε, να ανοίξετε. Αποτίμηση σύνθετων χρηματοοικονομικών προϊόντων της εταιρείας Stout Είναι... Νέα Υόρκη. Η Stout είναι μια από τις μεγαλύτερες και κορυφαίες εταιρείες στο κομμάτι της αποτίμησης εταιρεών, αλλά και στο κομμάτι της αποτίμησης χρηματοοικονομικών προϊόντων σε παγκόσμιο επίπεδο. Και έχω τη χαρά και τη... Δεν ακούγεται καθόλου ή ακούγεται πολύ χαμηλά? Δεν ακούγεται. Δεν το καταλαβαίνει κανείς. Δώστε μου ένα λεπτό λίγο να δω πώς μπορώ αυτό να το φτιάξω. Έχω πατήσει την μεταφορά ήχου. Οπότε λογικά θα ακούγεται πολύ χαμηλά ή δεν ακούγεται καθόλου. Για βάλτε το λίγο ξανά.
Καλησπέρα σας από την κυρία Νέα Υόρκη. Πολύ χαμηλά. Μιχόπουλος και είμαι διευθυντής στο τμήμα αποτίμησης σύνθετων Οκ. χρηματοοικονομικών προϊόντων της εταιρείας Stout με έδρα τη Νέα Υόρκη. Να δω λίγο πώς ακούγεται και στο YouTube, ένα λεπτό. Ναι. Δώστε το μου λίγο. Καλησπέρα σας από την κυρία Εδώ Νέα ακούγεται Υόρκη. καλύτερα, οπότε Ωραία, εντάξει. το Είμαι αφήνουμε. διευθυντής στο τμήμα αποτίμησης σύνθετων χρηματοοικονομικών προϊόντων της εταιρείας Stout με έδρα τη Νέα Υόρκη. Η Stout είναι μια από τις μεγαλύτερες και κορυφαίες εταιρείες στο κομμάτι της αποτίμησης εταιρεών αλλά και στο κομμάτι της αποτίμησης χρηματοοικονομικών προϊόντων σε παγκόσμιο επίπεδο. Και έχω τη χαρά και την τιμή να δουλεύω στη συγκεκριμένη εταιρεία για πολλά χρόνια. Θα σας παρουσιάσω ένα σύντομο ιστορικό της πορείας μου μέχρι τώρα. Καταγόμενο από εσάς, μετά την ολοκλήρωση των σχολικών μου σπουδών, πέρασα στο τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας στη Θεσσαλονίκη, το οποίο όταν πέρασα εγώ είχε μια από τις υψηλότερες βάσεις αγωγής οικονομικών σχολών στην Ελλάδα. Είχε ένα σημαντικό κύκλο και αναγνωρισιμότητα και θεωρώ ότι έχει διατηρήσει αυτή την αναγνωρισιμότητα μέχρι τώρα. Ένα από τα βασικά διακριτά χαρακτηριστικά και πλεονεκτήματα του τμήματος είναι ότι έχει μια σημαντική εξειδίκευση στον τομέα της λογιστικής και δεν είναι τυχαίο το τμήμα έχει προβεί σε σημαντικές συνεργασίες με ιδιωτικούς φορείς πιστοποίησης επαγγελματικής εξειδίκευσης, όπως ο κορυφαίος οργανισμός ACCA που αφορά τους τομείς λογιστικής και ελεκτικής, αλλά παράλληλα το τμήμα έχει προβεί σε ιδιαίτερα αξιόλογες συνεργασίες με σημαντικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται στον τομέα της λογιστικής και ελεγκτικής, τόσο σε επίπεδο εθνικό όσο και σε επίπεδο διεθνές. Παράλληλα, το τμήμα διαθέτει ένα πλούσιο ιστορικό όσον αφορά, ένα πλούσιο υπόβαθρο όσον αφορά τα μαθήματα που παρέχονται σε επίπεδο χρηματοοικονομικής. Ο τομέας της χρηματοοικονομικής είναι πολύ ευρύς, αλλά στα πλαίσια του συγκεκριμένου προγράμματος σπουδών, ο φοιτητής έχει δυνατότητα να εμβαθύνει τόσο σε μαθήματα που αφορούν το παραδοσιακό κομμάτι της αποτίμησης εταιριών, όσο και σε μαθήματα τα οποία αφορούν πιο εξειδικευμένες μεθόδους αποτίμησης που ασχολούνται με πιο προηγμένα μοντέλα μαθηματικών, ασχολούνται με το χρηματιστήριο και γενικότερα με προηγμένες μεθόδους αποτίμησης. Αυτό ο τομέα είναι ο τομέα το οποίο με ενδιαφέρει και εμένα περισσότερο, σαν τομέα εξειδίκευση, γενικότερα η χρηματοοικονομική μηχανική. Οπότε και στο πλαίσιο των πτυχιακών μου σπουδών, φρόντισα να διαλέξω μαθήματα όπως τα παράγωγα, τα ειδικά θέματα χρηματοοικονομική, αλλά και τα μαθηματικά και στατιστική, τα οποία μου έδωσαν ουσιαστικά ένα βασικό, πολύ ουσιώδες και ουσιαστικό υπόβαθρο, προκειμένου να προχωρήσω επιτυχώς στις μεταπτυχιακές μου σπουδές. Θεωρώ ότι οι προπτυχιακές μου σπουδές ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον και πολύ ευχάριστο ταξίδι, το οποίο είχα δυνατότητα να τελειώσω και την τιμή να τελειώσω πρώτος, να αποφυτίσω πρώτος από το τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής και συνέχεια να έρθω στην Αμερική και να συνεχίσω τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στο μεταπτυχιακό στη χρηματοοικονομική του Πανεπιστημίου MIT με έδρα τη Βοστόνη, το οποίο θεωρείται ένα από τα κορυφαία προγράμματα παγκοσμίως, πολύ απαιτητικό, αλλά ταυτόχρονα σου παρέχει και το κατάλληλο υπόβαθρο, τόσο γνωστικό όσο και πρακτικό, προκειμένου οι απόφοιτοι να είναι επιτυχημένοι στα περαιτέρω επαγγελματικά τους. Μετά την ολοκλήρωση των μεταπτυχιακών μου σπουδών στη Βοστόνη ήρθα στη Νέα Υόρκη, όπου ξεκίνησα στη Stout στο κομμάτι της αποτίμησης χρηματοοικονομικών προϊόντων με ένα πολύ ευρύ πεδίο δράσης όσον αφορά μετοχικά προϊόντα, ομολογιακά προϊόντα, σύνθετα χρηματοοικονομικά προϊόντα, δομημένα προϊόντα, είτε πολύπλοκες συναλλαγές που έχουν διάφορα προϊόντα τα οποία πρέπει να αποτιμήσουμε σαν χρηματοοικονομικοί αναλυτές. Και όλα αυτά τα χρόνια έχω πραγματοποιήσει εκατοντάδες αναλύσεις σε διαφορετικά προϊόντα. Έχω καλύψει θέσεις εταιριών, θέσεις πελατών σε εταιρείες συνολικής κεφαλαιοποίησης πολλών εκατοντάδων δισεκατομμυρίων και η εταιρεία σαν εταιρεία και το group αυτό καθεαυτό έχει συνεργασία με τους μεγαλύτερους θεσμικούς επενδυτές, με τα μεγαλύτερα funds παγκοσμίως και είμαστε γενικά ένα από τα πιο καταξιωμένα και εξειδικευμένα group αποτίμησης εξειδικευμένων χρηματοοικονομικών προϊόντων. Αυτή είναι μια παρουσίαση από τον κύριο Μιχόπουλο. Θα προχωρήσουμε στην παρουσίαση του τμήματος. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο λίγο να ετοιμάσουμε τις διαφάνειες.
Καλημέρα λοιπόν και από μένα. Όπως προείπα, ονομάζομαι Ανέστης Λαδάς. Είμαι αναπληρωτής καθηγητής στο τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής. Διδάσκω λογιστική στο τμήμα. Το τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής αφορά ένα τμήμα το οποίο εξειδικεύεται στα δύο γνωστικά αντικείμενα, την λογιστική και τη χρηματοοικονομική. Σκοπός είναι να προετοιμάσουμε στελέχη επιχειρήσεων, οργανισμών, για τις ανάγκες, με βάση μάλλον τις ανάγκες του ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, ώστε να βγουν στην αγορά και να είναι όσο το δυνατό πιο έτοιμοι, ώστε να αποτελέσουν απευθείας ένα χρήσιμο τμήμα σε μια επιχείρηση, κάποιον ο οποίος θα μπορέσει απευθείας μετά το πανεπιστήμιο, χωρίς να έχει την εμπειρία που θα έχει κάποιος που δουλεύει αρκετά χρόνια, να μπορέσει να μπει σε μια εταιρεία και να συνεργαστεί με τους υπόλοιπους εργαζόμενους εκεί. Το τμήμα έχει κάποια χαρακτηριστικά που θεωρούμε ότι είναι αρκετά σημαντικά, μας κάνουν περήφανος γιατί έχουμε δουλέψει πάρα πολύ για αυτά τα χαρακτηριστικά και προσπαθούμε επίσης να ανοίγουμε επιπλέον δεδομένα για το τμήμα. Τι εννοώ? Πρώτο, το πρόγραμμα σπουδών. Το πρόγραμμα σπουδών είναι πιστοποιημένο, εκτός από την αρχή, την ΕΘΑΕ που πιστοποιεί τα ελληνικά πανεπιστήμια, και από διεθνείς οργανισμούς. Ειδικότερα το προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών είναι πιστοποιημένο από δύο διεθνείς οργανισμούς, το ACCA και το ICAW. Το ACCA και το ICAW είναι δύο οργανισμοί οι οποίοι δίνουν πιστοποίηση για να εργαστεί κάποιος ως ελεγκτής, εξωτερικός ελεγκτής σε μια επιχείρηση. Είναι αυτός ο οποίος θα μπει σε μια επιχείρηση, θα κάνει κάποιο έλεγχο και θα δώσει στο τέλος μια έκθεση όπου θα αναφέρει το εάν η επιχείρηση λειτουργεί με βάση τις γενικά παραδεκτές αρχές της λογιστικής. Αυτές οι δύο πιστοποιήσεις δίνουν το δικαίωμα στους αποφύτους μας να πάρουν απαλλαγή από τμήμα των εξετάσεων που απαιτούνται. Να σας πω εδώ, στο ACCA απαιτούνται εξετάσεις σε 13 ενότητες. Οι 7 από αυτές απαλλάσσονται για τους φοιτητές μας. Και στο ICW επίσης σε 14 ενότητες και εκεί έχουμε μεγάλο αριθμό απαλλαγών. Αυτό σημαίνει ότι δίνοντας ένα μικρό αριθμό μαθημάτων και για τις δύο εκείνες πιστοποιήσεις, μπορεί κάποιος στη συνέχεια να πάρει τις πιστοποιήσεις και να δουλέψει σε περισσότερες από 180 χώρες στον κόσμο. Η τρίτη πιστοποίηση η οποία έχουμε είναι το CIMA, που είναι μια πιστοποίηση για λογιστές που ασχολούνται με το κομμάτι της διοικητικής λογιστικής, και εκεί οι απόφοιτοι μας, δίνοντας εξετάσεις σε μικρότερο αριθμό μαθημάτων, επειδή παίρνουν κάποιες απαλλαγές, έχουν δικαίωμα να πάρουν τον τίτλο, ο οποίος επίσης τους δίνει το δικαίωμα να δουλέψουν στο γνωστικό αντικείμενο εκείνο σε πάρα πολλές χώρες στον κόσμο. Αυτές οι πιστοποιήσεις δείχνουν ότι το πρόγραμμα σπουδών είναι προσαρμοσμένο στις απαιτήσεις της αγοράς αυτή τη στιγμή, και επιπλέον, επειδή επαναπιστοποιούμαστε ξανά χρόνο με το χρόνο, υπάρχουν χρόνο με το χρόνο, δηλαδή πρέπει να έρθουν συγκεκριμένοι οργανισμοί να μας πιστοποιήσουν για να διασφαλίσουν ότι πληρούμε τις προϋποθέσεις, το πρόγραμμα σπουδών μας είναι σε ετήσια βάση συσχετισμένο με το τι ζητάει η αγορά. Το δεύτερο σημαντικό είναι η προσέγγιση που ακολουθούμε. Στο τμήμα προσπαθούμε να είμαστε μια οικογένεια ακαδημαϊκή. Αυτό σημαίνει ότι ακολουθούμε μια φοιτητοκεντρική προσέγγιση, έχοντας στο κέντρο τον φοιτητή, με την έννοια του ότι παρακολουθούμε την πρόοδο, τους προετοιμάζουμε, δεν μένουμε στο στενό πυρήνα τον ακαδημαϊκό, δηλαδή των μαθημάτων, αλλά προσπαθούμε να αναπτύξουμε περαιτέρω ικανότητες που θα πρέπει να έχει κάποιος, soft skills, παράδειγμα που είναι μία κατηγορία, μέσα στο αμφιθέατρο. Ταυτόχρονα δουλεύουμε πάρα πολύ στο κομμάτι της προσβασιμότητας. Μέλη καθηγητές δηλαδή του τμήματος κάνουν πιστοποίηση, είναι πιστοποιημένοι, και σεμινάρια σε ό,τι αφορά την προσβασιμότητα, τόσο σε ό,τι αφορά τη φυσική πρόσβαση όσο και σε οποιαδήποτε άλλη μορφή, και είμαστε πάρα πολύ ενεργοί στο κομμάτι αυτό.
έχοντας τον υπεύθυνο προσβασιμότητας στο τμήμα και ταυτόχρονα σε συνεργασία με τη Μονάδα Προσβασιμότητας του Πανεπιστημίου προσφέρουμε ό,τι είναι δυνατό σε άτομα τα οποία έχουν κάποιο θέμα, άτομα με ειδικές ανάγκες, ώστε να έχουμε ισότιμη πρόσβαση σε όλους τους φοιτητές. Το τρίτο κομμάτι είναι η έμφαση που δίνουμε σε πρακτικές δεξιότητες. Τα γνωστικά μας αντικείμενα τα διδάσκουμε και μέσα στο αμφιθέατρο και στα εργαστήρια, ταυτόχρονα με εφαρμογές, με ανάπτυξη case studies και σε μεγάλο βαθμό με τη χρήση δύο γλωσσών προγραμματισμού, R και Python, ώστε να μπορέσουμε να αναπτύξουμε ικανότητες που απαιτούνται πέρα από το ακαδημαϊκό κομμάτι και χρειάζεται κάποιος βγαίνοντας στην αγορά εργασίας. Αυτό λοιπόν που εννοώ εδώ πέρα είναι ότι δεν μένουμε στο θεωρητικό κομμάτι, αλλά προσπαθούμε να πάμε και στο πρακτικό, προετοιμάζοντας κάποιον να εφαρμόσει τις γνώσεις που έχει μάθει. Εδώ μπορώ να πω ότι αυτή η σύνδεση με την αγορά εργασίας που έχουμε ως τμήμα φαίνεται και από το γεγονός ότι είμαστε σε επίπεδο πρακτικής άσκησης ένα από τα τμήματα με τον μεγαλύτερο αριθμό φοιτητών σε πρακτική άσκηση στο Πανεπιστήμιο. Η σύνδεση με την αγορά εργασίας λοιπόν προκύπτει από τον πάρα πολύ υψηλό ποσοστό απορροφησιμότητας που έχουμε στην αγορά για τους αποφύτους μας και ταυτόχρονα προκύπτει και από μνημόνια τα οποία έχουμε μεταξύ άλλων με την Deloitte για να απορροφά αποφύτους του τμήματος. Η Deloitte είναι μια από τις μεγαλύτερες ελεγκτικές στον κόσμο και έχουμε αρκετά στενή συνεργασία και σαν κομμάτι της συνεργασίας που έχουμε με τους ελεγκτικούς οργανισμούς που προανέφερα. Ως τμήμα επενδύουμε σε νέες τεχνολογίες. Είναι στρατηγική του τμήματος να προσπαθήσουμε να ανοίξουμε αν μπορούσα να πω, ταβάνι σε ό,τι αφορά τους τεχνολογικούς περιορισμούς, να άρουμε τους τεχνολογικούς περιορισμούς. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν αναμένουμε μέσα στον χρόνο το πρώτο γκρουπ από υπολογιστές, μάλλον υψηλής επεξεργαστικής ισχύως, με τεχνολογίες που σχετίζονται και με GPU, δηλαδή με ανάλυση χρησιμοποιώντας κάρτες γραφικών. Θεωρούμε αρκετά σημαντικό αυτό το κομμάτι. Επενδύουμε και σε ό,τι αφορά το υλισμικό και σε ό,τι αφορά το λογισμικό και σε ό,τι αφορά τα άτομα. Δηλαδή προσπαθούμε στα μαθήματα μέσα να έχουμε όσο το δυνατό πιο πρακτικά παραδείγματα και σε πολλές περιπτώσεις να στείλουμε παραδείγματα τα οποία βασίζονται σε αυτές τις νέες τεχνολογίες. Κατά κύριο λόγο, σε ό,τι αφορά τις νέες τεχνολογίες, έχουμε το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, το κομμάτι που αφορά τις τεχνολογίες καταχώρησης πληροφορίας και ειδικότερα blockchain και το κομμάτι που αφορά τα δεδομένα μεγάλου όγκου που εξαιτίας των γνωστικών αντικειμένων που θεραπεύουμε στο τμήμα θεωρούμε ότι είναι ένα από τα πράγματα, ένα από τα αντικείμενα στα οποία θα πρέπει να είναι εκπαιδευμένος κάποιος ώστε να βγαίνοντας από το τμήμα είτε επιλέξει να συνεχίσει σε δεύτερο κύκλο σπουδών μεταπτυχιακά είτε επιλέξει να βγει στην αγορά να είναι έτοιμος σε ό,τι αφορά τη χρήση αυτών των τεχνολογιών. Τελευταίο κομμάτι, αλλά επίσης σημαντικό, προσπαθούμε να κρατάμε τον πύχη ψηλά σε ό,τι αφορά την έρευνα, τόσο με το κομμάτι που αφορά τα προτάσεις, ερευνητικά έργα που κατεβάζουμε σαν τμήμα, όσο και σε ό,τι αφορά την έρευνα σε επιστημονικά περιοδικά υψηλού κύρους. Δεν μένει μόνο στους καθηγητές, τα μέλη ΔΕ του τμήματος, στο κομμάτι της έρευνας, αλλά προσπαθούμε να το μεταφέρουμε μέσα στο αμφιθέατρο. Χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τις εργασίες εξαμήνου, χρησιμοποιώντας τις βάσεις δεδομένων που προσφέρονται από το Πανεπιστήμιο, ώστε να αναπτύξουμε και εκείνο το κομμάτι, δηλαδή πέρα από τις πρακτικές δεξιότητες στις οποίες δίνουμε έμφαση, για όποια ενδιαφέρεται να ανοίγουμε λίγο το παραθυράκι της έρευνας, να δείξουμε λίγο τι κάνουμε σε επίπεδο ερευνητικό και φυσικά όποιος έχουμε φτιάξει ομάδες φοιτητών, οι οποίοι κατά καιρούς έχουν παρουσιάσει στο συνέδριο που διοργανώνει σε ετήσια βάση το τμήμα και θα σας πω λίγο πιο κάτω γι' αυτό.
Στρατηγική του τμήματος, διδασκαλία σε μικρές ομάδες όσο μπορούμε σε αυτό το πράγμα. Συνεχής υποστήριξη και με το θεσμό του Ακαδημαϊκού Συμβούλου και επικοινωνία με τους φοιτητές. Υπηρεσίες οι οποίες είναι εστιασμένες στους φοιτητές και ταυτόχρονα βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών σε ό,τι αφορά την προσβασιμότητα. Έμφαση στα soft skills, ήπιες δεξιότητες, με καθοδήγηση των φοιτητών από τους διδάσκοντες και την ανάπτυξη δεξιοτήτων παρουσίασης. Το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, δηλαδή σε ένα τμήμα όπου θεραπεύουμε τα γνωστικά αντικείμενα της λογιστικής και χρηματοοικονομικής, θεωρούμε εξίσου σημαντικό να μπορούμε να μεταφέρουμε την πληροφορία. Αυτή η μεταφορά πληροφορίας μπορεί να αφορά σε μια επιχείρηση μέσα ή σε ένα δημόσιο οργανισμό κάποιο ανώτερο επίπεδο διοίκησης, μπορεί να αφορά όμως σε μια επιχείρηση και τη μεταφορά πληροφορίας σε κάποιον ενδεχόμενο επενδυτή μας, αν μιλάμε για μια startup. Άρα δίνουμε έμφαση στο πώς θα μεταφέρουμε την πληροφορία σωστά, ώστε κάποιος να είναι σε θέση να πάρει αποφάσεις σε σχέση με τις πληροφορίες που μεταφέρουμε, τόσο σε ό,τι αφορά, είπαμε, ένα επόμενο στάδιο στο κομμάτι της διοίκησης, όσο και σε ό,τι αφορά την χρηματοδότηση για να αναπτύξουμε μια επιχείρηση. Δίνουμε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στις πιστοποίησεις μέσα στο τμήμα. Κρατάνε το πρόγραμμα του τμήματος όσο πιο σύγχρονο και up-to-date σε σχέση με αυτά που ζητάει η αγορά. Ταυτόχρονα μας δίνει δυνατότητα να συνεργαζόμαστε με καταρτισμένους και έμπειρους επαγγελματίες και να διασφαλίζουμε φυσικά το εκπαιδευτικό υλικό, το οποίο ανανεώνεται πάρα πολύ τακτικά, ώστε να πληρεί τις προϋποθέσεις που θέτουν οι οργανισμοί, οι διεθνείς και τους οποίους ανέφερα πριν. Σε ό,τι αφορά τώρα την υποστήριξη του τμήματος, βιβλιοθήκες, προσπαθούμε γενικά ως τμήμα να είμαστε δίπλα στους καθηγητές και στους φοιτητές ό,τι αφορά το διδακτικό φορτίο. Επενδύουμε, όπως προείπα, σε νέες τεχνολογίες, εφαρμογές των τεχνολογιών αυτών στα δύο γνωστικά αντικείμενα και ταυτόχρονα προσπαθούμε να έχουμε μια συνεχή εκπαίδευση του προσωπικού του τμήματος πάνω σε αυτές τις τεχνολογίες. Ταυτόχρονα υποστηρίζουμε την εξωστρέφεια και τη διεθνή παρουσία. Είμαστε το πρώτο τμήμα στην Ελλάδα που δημιούργησε αγγλόφωνο μεταπτυχιακό στη λογιστική και χρηματοοικονομική. Και μέσω της εμπειρίας που αντλούμε από αυτό το κομμάτι προσπαθούμε να φέρουμε παρόμοια λογική και στο προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών, το οποίο ακολουθεί ένα διαφορετικό θεσμικό πλαίσιο, αλλά σε ό,τι αφορά το τι παρέχουμε και τις ικανότητες που προσπαθούμε να αναπτύξουμε στους φοιτητές μας, προσπαθούμε να το έχουμε στο ίδιο επίπεδο με το ξενόγλωσσο πρόγραμμα. Τέλος, προσπαθούμε να κρατάμε ένα καλό επίπεδο σε ό,τι αφορά τις βάσεις δεδομένων. Αυτό γίνεται κεντρικά από το Πανεπιστήμιο. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια διεθνή βάση δεδομένων, η οποία είναι πάρα πολύ ισχυρή και επιτρέπει στους φοιτητές μας να κάνουν έρευνα σε θέματα με δείγματα τα οποία είναι αρκετά μεγάλα. Άρα να προετοιμάζονται για αυτό που είπα πριν, δηλαδή να κάνουμε μια προσομοίωση των πραγματικών συνθηκών που θα έχουν στην αγορά. Και ταυτόχρονα με την απόκτηση του προτήματος υψηλής επεξεργαστικής ισχύως που αναμένεται μέσα σε αυτόν τον χρόνο, θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε και σε άλλες πιο απαιτητικές εφαρμογές, όπως για παράδειγμα η εκπαίδευση μεγάλων γλωσσικών υποδειγμάτων, ChatGPT αν έχετε ακούσει, να μπορούμε να τα εκπαιδεύσουμε με βάση συγκεκριμένες παραμέτρους που θέτουμε εμείς και τα υπόλοιπα κομμάτια. Μια εικόνα για το τμήμα, περίπου 350 εισακτέους, αυτή τη στιγμή 1.500 με 1.800 ενεργούς φοιτητές, 200 μεταπτυχιακοί φοιτητές, υψηλές προτιμήσεις. Είμαστε μέρος της σχολής διοίκησης επιχειρήσεων του Πανεπιστημίου, στη μόνη διοίκηση επιχειρήσεων του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Αυτή τη στιγμή έχουμε 18 καθηγητές, συν 2 που είναι σε φάση επιλογής, 5 άτομα στη γραμματεία και επιπλέον προσωπικό, το οποίο βοηθά στο κομμάτι και το διδακτικό και το ερευνητικό. Σε ό,τι αφορά τα προσφερόμενα προγράμματα, πέρα από το προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών, στο οποίο έχει κάποιος πρόσβαση μέσω πανελληνίων, υπάρχει το αγγλόφωνο προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Βάσει του νόμου, σε αυτό έχουν πρόσβαση μόνο αλλοδαποί. Έχουμε 3 συν 1 μεταπτυχιακά. Τα 3 τα οποία αυτή τη στιγμή υπάρχουν είναι το μεταπτυχιακό στην εφαρμοσμένη λογιστική και ελεγκτική, το μεταπτυχιακό στη λογιστική και χρηματοοικονομική και το μεταπτυχιακό στη λογιστική φορολογία και χρηματοοικονομική διοίκηση, και αναμένουμε από το Σεπτέμβριο
το μεταπτυχιακό στη χρηματοοικονομική τεχνολογία επίσης να τρέξει. Τα μεταπτυχιακά τα οποία τρέχουν αυτή τη στιγμή είναι πιστοποιημένα από τους ίδιους οργανισμούς που είναι και το προπτυχιακό, και μπορούμε να πούμε ότι ίσως είμαστε ένα από τα λίγα τμήματα στην Ελλάδα που είμαστε πιστοποιημένοι στο σύνολο των μεταπτυχιακών προγραμμάτων, τόσο στο προπτυχιακό, ελληνόφωνο και αγγλόφωνο, όσο και στα μεταπτυχιακά. Ταυτόχρονα έχουμε διατματικά και διδρυματικά με άλλα τμήματα του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, το Αριστοτέλειο και το Ελληνικό Μεσογειακό, και το πρόγραμμα διδακτορικών και μεταδιδακτορικών σπουδών. Μια εικόνα λίγο και ένα βασικό χαρακτηριστικό σε ό,τι αφορά το τέταρτο πεδίο, συνήθως είμαστε η πρώτη επιλογή. Και ο λόγος που συμβαίνει αυτό έχει να κάνει με το κομμάτι των προσόντων που θα έχει κάποιος βγαίνοντας από το τμήμα. Δεν μένουμε στα στενά ακαδημαϊκά πλαίσια, αναπτύσσουμε επιπλέον ικανότητες όπως τα soft skills και εξοπλίζουμε τους αποφύτους μας με μεγάλο αριθμό πιστοποιήσεων. Σε ό,τι αφορά τώρα το πρόγραμμα σπουδών, περιέχει 40 μαθήματα, δίνουμε έμφαση σε ό,τι αφορά τα εργαστηριακά μαθήματα, δίνουμε έμφαση σε χρήση νέων τεχνολογιών, και ταυτόχρονα προσπαθούμε να το ανοίξουμε αυτό το αντικείμενο, δηλαδή συνεχώς να επενδύουμε μέσω και προγραμμάτων που μας δίνει τη ευκαιρία να το κάνουμε σε εξοπλισμό, ώστε να έχουμε καλό επίπεδο ηλισμικού, εξοπλισμού που απαιτείται για τη χρήση αυτών των τεχνολογιών. Η έρευνα σε ζητήματα λογιστικής, χρηματοοικονομικής, τραπεζικής επιστήμης είναι υψηλή. Όπως προείπα, διοργανώνουμε σε ετήσια βάση, συνδιοργανώνουμε μάλλον, το συνέδριο του Συνδέσμου Επιστημόνων Χρηματοοικονομικής και Λογιστικής Ελλάδος, όπου μέσα ένα ειδικό τμήμα αφορά παρουσιάσεις από μεταπτυχιακούς, προπτυχιακούς και διδακτορικούς φοιτητές. Εκεί συμμετέχουν ομάδες από το τμήμα. Τα ερευνητικά εργαστήρια του τμήματος, τα οποία είναι εξειδικευμένα, έχουν εξοπλισμό ο οποίος χρησιμοποιείται και για την έρευνα από τα μέλη ΔΕΠ, αλλά και για έρευνα που μπορεί να γίνεται από μεταπτυχιακούς φοιτητές ή προπτυχιακούς φοιτητές. Και για τα εργαστήρια, κάποιες εικόνες που έχουμε για τα τρία εργαστήρια. Το εργαστήριο λογιστικής χρηματοοικονομικής, τραπεζικών και χρηματοοικονομικών εργασιών, το εργαστήριο λογιστικής ελληνικής και φορολογίας με ηλεκτρονικές εφαρμογές και το εργαστήριο FinTech, το οποίο είναι ιδρυμένο. Αυτή είναι η χώρη των εργαστηρίων που έχουμε. Μέσα εκεί έχουμε εγκατεστημένα προγράμματα τα οποία σχετίζονται με το γνωστικό αντικείμενο της λογιστικής και χρηματοοικονομικής, αλλά ταυτόχρονα και γλώσσου προγραμματισμού. Χρησιμοποιούμε, όπως είπα, σε αρκετά υψηλό βαθμό της γλώσσου προγραμματισμού, ώστε να μπορέσουμε να προσφέρουμε εφαρμοσμένη γνώση. Τώρα, η προσβασιμότητα, όπως προείπα, είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς. Φυσική προσβασιμότητα, όσο και πρόσβαση σε πληροφορίες, στην διαπροσωπική επικοινωνία με το τεχνικό και διοικητικό προσωπικό. Οριζόντια πρόσβαση, δηλαδή η πρόσβαση από το δρόμο στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και από εκεί στο τμήμα. Έχουμε ένα συγκεκριμένο σχέδιο ως τμήμα, ώστε σε ό,τι αφορά τη φυσική πρόσβαση να μπορέσουμε να προσφέρουμε οποιοδήποτε δυνατή βοήθεια, ώστε κάποιος να μπει στο Πανεπιστήμιο και να μπορέσει να μετακινηθεί μέσα στο τμήμα και τα αμφιθέατρα, καθώς και τις αίθουσες, και ταυτόχρονα μέσα στα εργαστήρια του τμήματος όπου γίνονται διαλέξεις, έχουμε συγκεκριμένους χώρους όπου άτομα με θέματα κίνησης θα μπορέσουν να εισέλθουν μέσα στο εργαστήρια χωρίς πρόβλημα, ενώ για φοιτητές με προβλήματα όρασης υπάρχει συγκεκριμένη επίσης θέση εργασίας. Ταυτόχρονα αναπτύσσουμε τεχνολογίες εντός του τμήματος που βασίζονται σε μεγάλα γλωσσικά υποδείγματα, ώστε να έχουμε μεθόδους μεταφοράς του προφορικού λόγου σε γραπτό λόγο.
σε γραπτό, στο να οπτικοποιούμε στην ουσία τη γλώσσα για κάποιον που έχει προβλήματα ακοής. Γενικά, δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην προσβασιμότητα και τις ίσες ευκαιρίες στους φοιτητές. Η βιβλιοθήκη επίσης διαθέτει ψηφιακή και διαδόσεις υποστήριξη και παρέχει ένα σύνολο από υπηρεσίες. Για το πρόγραμμα σπουδών τα έχουμε πει. Αυτό που θα ήθελα εδώ να σας πω είναι ότι σε πολλές περιπτώσεις όταν έχουμε στο μυαλό μας έναν λογιστή, έχουμε στο μυαλό μας κάποιον ο οποίος είναι σε ένα γραφείο και μπορεί να φτιάχνει αιτήσεις, να καταχωρεί μάλλον τις αιτήσεις εκθέσεις που είναι για το κομμάτι της φορολογίας, φορολογικές δηλώσεις, να κάνει δηλώσεις ή ΦΠΑ κτλ. Δεν είναι έτσι. Το κομμάτι της λογιστικής αφορά το πώς μεταφέρεται η πληροφορία, το πώς καταχωρείται η πληροφορία σε μια επιχείρηση, και επειδή ως λογιστές μαθαίνουμε να δημιουργούμε, καταχωρούμε πληροφορίες, ταυτόχρονα μαθαίνουμε και πώς λειτουργεί μια επιχείρηση. Άρα, όταν μιλάμε για λογιστική, που είναι το ένα γνωστικό αντικείμενο, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας κάποιον ο οποίος είναι ταυτόχρονα και αναλυτής πληροφορίας. Άρα μπαίνουμε και στο κομμάτι της αναλυτικής των δεδομένων. Ένας λογιστής λοιπόν θα κληθεί να καταχωρήσει πληροφορία, να ασκήσει την κρίση του για να πάρει αποφάσεις και να μεταφέρει την πληροφορία αυτή από το ιστορικό της επιχείρησης στο εξωτερικό της επιχείρησης μέσω συγκεκριμένων εκθέσεων. Αυτό που είπα πριν είναι πάρα πολύ σημαντικό, πώς θα μάθουμε να μεταφέρουμε αυτή την πληροφορία με τρόπο σωστό, ώστε κάποιος που θα λάβει αποφάσεις βάσει αυτής της πληροφορίας να μπορέσει να λάβει τις σωστές αποφάσεις. Αυτό κάνει ένας λογιστής. Και επίσης σε στρατηγικό επίπεδο παίρνει αποφάσεις για την διοίκηση της επιχείρησης σε πολλές περιπτώσεις. Με δεδομένο ότι γνωρίζουμε το πώς μεταφέρεται η πληροφορία, μπορούμε να είμαστε σε θέση να πάρουμε αποφάσεις που μπορούν να αφορούν μεταξύ άλλων το πώς θα καταρτιστούν οικονομικές καταστάσεις ώστε να είναι όσο το πιο καλή η πληροφορία που θα μεταφερθεί, μέχρι και περιπτώσεις όπου θα χρειαστεί να αναλύσουμε δεδομένα για να πάρθουν αποφάσεις που αφορούν, παράδειγμα, το πώς θα χρηματοδοτηθούμε. Σε αυτό έρχεται να κουμπώσει η χρηματοοικονομική, η οποία αφορά αντικείμενα όπως για παράδειγμα το πώς θα δανειοδοτηθούμε, αφορά αντικείμενα του πώς θα επιμερίσουμε ένα κεφάλαιο το οποίο απαιτείται για να κάνουμε μια νέα επένδυση, αν δηλαδή θα πάμε με χρηματοδότηση από ίδια κεφάλαια ή θα πάμε χρηματοδότηση από τράπεζα κτλ. Πρακτική άσκηση, όπως προείπα, έχουμε ένα από τα υψηλότερα ποσοστά στο Πανεπιστήμιο σε ό,τι αφορά τους φοιτητές που κάνουν πρακτική άσκηση. Το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό ως τμήμα που θεραπεύει δύο αντικείμενα που είναι σε μεγάλο βαθμό εφαρμοσμένα. Θεωρούμε πολύ σημαντικό πριν φύγει ο φοιτητής από εμάς να έχει δει, έστω για ένα εξάμηνο, πώς δουλεύει κάποιος έξω. Και όταν λέω έξω, εννοώ και ιδιωτικό και δημόσιο τομέα. Ταυτόχρονα όμως με την πρακτική άσκηση έχουμε και τη διπλωματική εργασία, η οποία θα βοηθήσει στο να αποκτήσει εικόνα για το πώς κάνουμε έρευνα. Άρα προσπαθούμε να έχουμε σε ικανοποιητικό, σε ψηλό βαθμό και τα δύο κομμάτια της πρακτικής από την μια πλευρά και από την άλλη πλευρά το ερευνητικό. Το Erasmus είναι ένα πρόγραμμα το οποίο συμμετέχει και το τμήμα σαν του Πανεπιστημίου, που βάσει αυτού του προγράμματος μπορεί να μεταφερθεί κάποιος για μέρος των σπουδών του σε κάποιο από τα συνεργαζόμενα πανεπιστήμια. Το τμήμα λογιστικής συμμετέχει στο πρόγραμμα αυτό και προσπαθούμε να έχουμε υψηλό αριθμό φοιτητών που βγαίνουν μέσω του προγράμματος σε άλλα πανεπιστήμια, ώστε να αποκτήσουν εικόνα λίγο του πώς λειτουργεί η αγορά και σε άλλες χώρες. Για τις επαγγελματικές πιστοποιήσεις το έχουμε πει. Οι επαγγελματικές προοπτικές, ευρύ το πεδίο, και δημόσιοι οργανισμοί και ιδιωτικοί φορείς, εταιρείες. Μεταξύ αυτών οι μεγαλύτερες εταιρείες στον κλάδο της ελεγκτικής και ταυτόχρονα το σύνολο των τραπεζών παίρνουν στελέχη από το τμήμα. Όπως προείπα, προσπαθούμε να δίνουμε σημασία σε ικανότητες,
σε άλλα πράγματα, να το πω πιο γενικά, εκτός από το κομμάτι το ακαδημαϊκό. Στο πλαίσιο αυτό, λοιπόν, σε ετήσια βάση συμμετέχουμε ως τμήμα στον διαγωνισμό CFA. Ο διαγωνισμός CFA αφορά την χρηματοοικονομική ανάλυση εταιριών και εμπίπτει ακριβώς στα δύο γνωστικά αντικείμενα τα οποία θεραπεύουμε. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχείς, διότι στα τελευταία 5 ή 6 χρόνια είμαστε στις πρώτες θέσεις. Τα τελευταία 5 χρόνια έχουμε 4 φορές διακριθεί στην πρώτη θέση σε πανελλήνιο επίπεδο. Έχουμε προχωρήσει επίσης σε κάποιες χρονιές στο επόμενο επίπεδο του διαγωνισμού, σε επίπεδο Ευρώπης. Είμαστε ευτυχείς γι' αυτό. Επενδύουμε αρκετά μεγάλο κομμάτι του χρόνου στις ομάδες για να τις προετοιμάσουμε σωστά και θεωρούμε ότι τέτοιου είδους συμμετοχές και διακρίσεις πιστοποιούν το επίπεδο σπουδών στο τμήμα. Πέρα από το διαγωνισμό CFA, έχουμε επιτύχει καλές θέσεις και σε άλλους διαγωνισμούς, όπως παράδειγμα τα Phelps, η PNG CEO Challenge και το Economia International Student Contest. Γενικά είμαστε ως τμήμα αρκετά εξωστρεφές και προσπαθούμε να παρέχουμε οποιαδήποτε βοήθεια, υποστήριξη σε φοιτητές οι οποίοι θέλουν να λάβουν μέρος σε τέτοιους διαγωνισμούς. Εδώ βλέπετε την ομάδα η οποία βγήκαν πρώτοι πριν από 3 χρόνια και σαν τμήμα αυτής της πρωτιάς κήρυξαν την έναρξη σε μία από τις συνεδριάσεις του Χρηματιστηρίου Άξιων Αθηνών. Τώρα, για τη γενική δομή, στο πρώτο και δεύτερο έτος έχουμε μαθήματα κορμού, τρίτο και τέταρτο έτος πάμε σε 2 κατευθύνσεις, κατεύθυνση λογιστικής και ελεγκτικής από τη μία, κατεύθυνση χρηματοοικονομικής από την άλλη. Ενδεικτικά, σε ό,τι αφορά τα πρώτα έτη σπουδών, η λογική είναι να βάλουμε μαθήματα κορμού που σχετίζονται με με επιστήμες που είναι απαραίτητες σε ό,τι αφορά την χρηματοοικονομική και τη λογιστική, μαθηματικά, στατιστική, οικονομετρία κτλ. Και ταυτόχρονα κάποια προπαρασκευαστικά μαθήματα σε ό,τι αφορά τα δύο γνωστικά αντικείμενα, τη λογιστική και τη χρηματοοικονομική. Στα επόμενα εξάμηνα ξεκινάμε με μαθήματα που σχετίζονται με τις δύο κατευθύνσεις. Όπως προείπα, τα μαθήματα συνήθως έχουν εφαρμογές και σε μεγάλο βαθμό χρησιμοποιούμε τεχνολογίες. Παράδειγμα, στο μάθημα της διοικητικής λογιστικής βασιζόμαστε σε αρκετά μεγάλο βαθμό σε τεχνολογίες που αφορούν δεδομένα μεγάλου όγκου, διότι παράγονται σε ό,τι αφορά το εσωτερικό μιας επιχείρησης και ένας λογιστής που ασχολείται με το κομμάτι της διοικητικής λογιστικής, δηλαδή το πώς θα γεννήσει δεδομένα ώστε να πάρθουν σωστές αποφάσεις, θα πρέπει να έχει εικόνα από τα δεδομένα μεγάλου όγκου. Επομένως, προσπαθούμε να συμπεριλάβουμε μέσα στα μαθήματα πρακτικές εφαρμογές και ταυτόχρονα χρήση τεχνολογίας. Υπάρχουν βέβαια και ειδικά μαθήματα όπως εφαρμογές ηλεκτρονικών υπολογιστών στη χρηματοοικονομική και ανάλυση επιχειρηματικών δεδομένων που κάνουν ακριβώς αυτό. Δηλαδή διδάσκουν εργαλεία, τη χρήση εργαλείων στα γνωστικά αντικείμενα που θεραπεύουμε. Αυτά από εμάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε και για οποιαδήποτε ερώτηση είμαστε στη διάθεσή σας. Ωραία. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Μισό λεπτάκι να δω αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις στο YouTube. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις? Όχι, δεν υπάρχουν. Απλά υπάρχει κάποια τοποθέτηση του κυρίου Τσαπουρνά που είναι σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού. Και ακούμε. Ευχαριστούμε κύριε Λαδά για την εισήγηση. Είναι πολύ σημαντική η παρουσία ακαδημαϊκών σε αυτό το αντικείμενο του τετάρτου επιστημονικού πεδίου, γιατί αρκετοί μαθητές μας, επειδή οι σχολές μέσα στο μηχανογραφικό δεν είναι ευδιάκριτες από τις ονομασίες, πρέπει να ακούσουν εισηγήσεις και πρέπει να δουν και οδηγούς σπουδών. Εγώ καλώ τους μαθητές που σήμερα είναι συνδεμένοι μαζί μας, είναι κυρίως μαθητές τετάρτου επιστημονικού πεδίου από το Γενικό Λύκειο, αλλά και ειδικότητας οικονομίας και διοίκησης από τα ΕΠΑΛ, να μπουν στις σχολές και φυσικά να δουν τους οδηγούς σπουδών. Έχουμε πει βέβαια ότι ο οδηγός σπουδών είναι μια ψυχρή αναφορά των μαθημάτων.
και ένας εισηγητής, όπως γίνεται σήμερα η παρουσίαση, μας δίνει και άλλα στοιχεία, τα οποία η ιστοσελίδα δεν μπορεί να μας τα δώσει. Και θα έλεγα ότι είναι δυσαναπλήρωτη η εισήγησή σας και πολύ σημαντική για τα παιδιά μας, για να εμπνεύσουμε τα παιδιά. Επίσης, να πούμε το εξής. Πολλοί μαθητές, μέσα από τα τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού, και είναι λογικό, αναφέρονται πάντα στην αξία «θέλω να γίνω πλούσιος, θέλω να τα χρήματα με ενδιαφέρουν». Είναι και αυτό μια αξία ζωής, μαζί με άλλες αξίες που έχει το τεστ Holland, όπως είναι η ηγεσία, όπως είναι άλλες εκφάνσεις της προσωπικότητας. Θα ήθελα να ενημερώσω τους μαθητές ότι ο τομέας χρηματοοικονομικών, λογιστικής και τραπεζικής επιστήμης είναι άμεσα εμπλεκόμενος με αυτό το χαρακτήρα. Έτσι, θα λέγαμε ότι προάγει το πλαίσιο. Η αγορά εργασίας κινείται γύρω από το χώρο των τραπεζών και της λογιστικής και των αποφάσεων γύρω από τα χρηματοοικονομικά. Έτσι, αυτό είναι κάτι που σε άλλες επιστήμες δεν θα θέλαμε να προάγεται, όπως είναι η εκπαίδευση, η ιατρική, έτσι, άλλοι χώροι που έχουν και άλλα αντικείμενα. Άρα, χρηματοοικονομικά, λογιστική είναι άμεσα εμπλεκόμενη με τη δημιουργία κεφαλαίου, κέρδους και ούτω καθεξής. Έτσι, είναι σκοπός αυτός. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Ταυτόχρονα είμαστε ειδικοί σε ό,τι αφορά το κομμάτι της μείωσης του κόστους. Δεν βλέπουμε μόνο το κέρδος. Αλλά ακόμη και σε ένα δημόσιο οργανισμό που δεν μπορεί κάποιος να επιδιώξει το κέρδος, είμαστε στη λογική του να τακτοποιήσουμε, να συμμαζέψουμε τα οικονομικά. Άρα, Έτσι. ακριβώς, να διαχειριστούμε σωστά το κόστος, να το συμμαζέψουμε την έννοια του να μην έχουμε περιττές δαπάνες. Σε ό,τι αφορά αυτό που είπατε για την παρουσίαση, θα ήθελα να σας πω ότι δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία επίσης στον ιστότοπο του τμήματος. Είναι γεμάτος και συγχωρέστε με τη λέξη, τη χρήση της συγκεκριμένης λέξης, αλλά είναι πραγματικά γεμάτος από πληροφορία. Και ταυτόχρονα για οποιαδήποτε άλλη πληροφορία είμαστε διαθέσιμοι, ανοιχτοί. Είμαστε συνήθως στα γραφεία μας, αν δεν έχουμε κάποιο μάθημα, κάποια άλλη συνέλευση, αρκετές ώρες και απογευματινές ώρες. Τηλέφωνα επίσης, οπότε και εγώ προσωπικά, αν κάποιο παιδί, κάποιος γονιός επιθυμεί πλέον πληροφορίες σχετικά με το τι κάνουμε εδώ πέρα και γιατί θεωρούμε ότι κάνουμε κάτι καλό, είμαστε διαθέσιμοι. Πολύ ωραία, σας ευχαριστούμε. Και προφανώς και δυνατότητα επίσκεψης, έτσι, Όποτε θέλετε. οργανωμένης από ένα τμήμα, από ένα σχολείο, ειδικά της Κεντρικής Μακεδονίας που δεν είναι μέσα στην πόλη το σχολείο, μέσα στη Θεσσαλονίκη, μπορεί να οργανώσει μια επίσκεψη στο τμήμα και να έχει τη δικιά σας υποστήριξη σε άλλο επίπεδο. Όποτε θέλετε. Το τηλέφωνο είναι αναρτημένο στον ιστότοπο του τμήματος. Ενημερώνετε και κατευθείαν κλείνουμε με πολύ χαρά να σας δεχθούμε. Ωραία. Γιατί είμαι muted. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Λαδά. Ευχαριστούμε. Οπότε μπορούμε να σας αποδεσμεύσουμε, γιατί ξέρουμε το πρόγραμμά σας ότι είναι αρκετά φορτωμένο, και να συνεχίσουμε με την παρουσίαση του επόμενου τμήματος, το Τμήμα Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων. Δώστε μου λίγο χρόνο. Καλησπέρα, κυρία Κουρδούμπαλου. Η κυρία